Μαλάκα, ποιο δείχνει. Όλο το μπουκί. Ρε τσουκ. Μετράει τώρα μια μαλακιά. Εντάξει. Από μέσα τους μετράω. Και να βλέπουμε λιποθυμάει ο παίκτης. Σήκω. Σήκω να σε χαιρετήσει ο κόσμος. Γιατί νόμιζε ότι πέθανε. Δεν έπεισα εγώ. Δεν το προλαβαίνει η κάμερα το πόδι. Πάνε πάρει κανένα πλαστικό ρε. Όχι ρε. Δεν κλείνεις ακόμα, θα δεις τώρα. Φύγε. Φύγε, όχι κάμψες. Φύγε ρε. Φύγε πριν νευριάσει η μπάλα. Wow! Το έφεσες. Παύση.